Λοιπόν, θέλω να μου πείτε τώρα ένα ζώο που μας δίνει γάλα. Εγώ πατέρα να πω, έλα κοριτσάρα μου, η κατσικούλα. Μπράβο το παιδί μου. Πατέρα και η αγελάδα. Η αγελάδα μας δίνει γάλα, ρε. Μας δίνει γάλα, παιδιά. Να το σκεφτούμε. Μπράβο παιδί μου, μπράβο και σε εσάς. Ωραία. Να πω και εγώ, ρε. Να πες και εσύ. Ο Παρπαγιώργος. Ο Παρπαγιώργος, ρε, μας δίνει γάλα.